συνεχίσει μετά. Βάλε κι άλλο γιατί δεν Θα το πιούμε. Σιγά το να ακούσαμε λίγο. Μη σκοτωθείτε. Άλλαξε το σπίτι. Λοιπόν, άρα θα τρέξει πολύ. Ο άλλος ξεκινάει με το που αφήσει, παιδιά. Ο άλλος ξεκινάει με το που αφήσει το σφουγγάρι κάτω. Δηλαδή, το αφήνει πάει από δεξιά. Όχι πάνω σαν να το αφήνει από εκεί φεύγει. Ωραία. Είστε έτοιμοι? Ένα, δύο, τρία, πάμε. Μην έχετε που δεν σκοτωθείτε. Το θέμα είναι νερό να γεμίσει, δεν είναι πώς το περάσουμε. Πέντε λεπτά πολλά δεν είναι. Όσο περισσότερο γίνεται. Έλα γρήγορα τρέχουμε! Εκεί να το στραγγίσω, πού να το ρίξει την κουβά. Άμα ρίξεις τον κουβά. Τρέχουμε! Για πλάκα τους όρθια, για πλάκα. Εγώ κουβά βλέπω από αυτή την ομάδα. Εγώ νόμιζα να κάνει ανταγωνισμό, αλλά δεν το βλέπω. Αούλια να βλέπω. Το σφουγγάρι πάνε! Καλαρά! Το πούλο! Πιο σιγά, μη σκοτώνεστε! Το θέμα είναι να πάρει νερό κουβάς! Έλα με το στόμα να βάζουμε νερό. Έτσι μπράβο, το θέμα είναι να σουγγάρι! Τετραήμερο ταξίδι δεν είτε θα πάθουμε. Πιο σιγά, μη Η μάνα μου σκοτώνεστε! άλλα λέει, άλλα λέει. Ηρακλή τον τράβηξε στο... Τα έχω όλα καρέ καρέ. Η μάνα μου φτάνω, στο ζολό θα την παίρνω. Είστε τρελοί! Από γιατί καλύτερα. Έχετε 3 λεπτά ακόμα! Καλά, εμείς θα πάμε νερό. Έλα, πάμε! Έλα τώρα που γουρούνια θα... Έλα, πάμε! Έλα, τρέχαμε! Παιδιά, πώς είναι να χάνεις? Θα δεις σε λίγο. Λίγο. Να πάρω τον κουβά. Όχι. Όθια. Μετά που κάνω την πισίνα, Δύο λεπτά ακόμα. Έχει ακόμα 2 λεπτά, Ναι. Έλα, τρέχουμε. Αλλά πιάσουμε το κουμπά πριν τελειώσει ο χρόνος, τι κερδίζουμε. Εντάξει, τότε είστε ωραίοι. Έλα καλάδι. Για δεν υπάρχει λόγος. Και αυτοί που πουλάνε παλούκια πώς θα την έρθουν. Ζηλεύουνε. Αμαλία, πέσω και εσύ, ρε. Ρομπέρτο. Ένα λεπτό ακόμα. Άμα κάνεις. Τουλάχιστον δεν έπεσα στον κουφά. Δεν έχουμε εμείς νερό εδώ πέρα. Από εκεί είμαστε. Τελειώνει αυτός, ρε, τελειώνει. Τι θα γίνει, τα λεπτά πόσο είναι. Είπα, τελειώνουμε. Να το πάω στο κεφάλι έτσι. Κάνουν την καρδόν. Αυτό δεν είναι καψόνι. Τελευταίο σφουγγάρι. Τελευταία σφουγγάρι, παιδιά. Είμαστε μακριά οι περισσότεροι. Πήγαινε πίσω, μην κοιτάτε. Μην πατάς. Θα την δώσεις εσύ σε βρέφτης. Εδώ στην κάμερα οι κουβάδες, πήρα. Παιδιά, είμαστε περισσότεροι μακρά. Είναι ξεκάθαρη η νίκη. Ναι. Η νίκη είναι ξεκάθαρη. Δέκα βαθμούς η ομάδα του Τόλι. 30-20. Λοιπόν, τώρα ξαναπαίξουμε. Που έχετε πολύ νερό.